Γεια σας. Γεια σας, γεια σας, γεια σας, γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς είστε, πώς είστε, πώς είστε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ακόμα ένα βίντεο top αυτή τη φορά. Είχα την ιδέα να κάνω ένα top με παλιά reality shows που είχαν παιχτεί στην Ελλάδα. Στην αρχή σκέφτηκα να το κάνω ανά δεκαετία, μετά ανακατηγορία. Εν τέλει απλά έβαλα τα αγαπημένα μου, και η αλήθεια είναι και αυτά που μπόρεσα να σκεφτώ. Δεν έκατσα να ψάξω ιδιαίτερες πληροφορίες. Η αλήθεια είναι ότι είχα σκοπό να γράψω και το κανάλι που είχε παίχτη το καθένα, αλλά σε αρκετά για κάποιο λόγο αδυνατούσα να βρω πολλές πληροφορίες. Οπότε το άφησα ως έχει. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να τα δούμε. Πάμε στο νούμερο 10. Στο νούμερο 10 έχουμε ουσιαστικά ένα spin-off του Τζάκας, το Wild Boys, όπου έπαιζε ο Στίβο και ο Chris Pontius και στην ουσία κάνανε ό,τι κάνανε και στο Τζάκας. Απλά πήγαιναν σε διάφορα μέρη και έκαναν extreme πράγματα. Η σειρά ξεκίνησε το 2003 και είχε 4 σεζόν. Δεν τις έχω δει όλες, είναι η αλήθεια. Έχω την εντύπωση ότι έπαιζε στο MTV, αλλά δεν είμαι και σίγουρη. Πάμε στο νούμερο 9. Στο νούμερο 9 είναι η μόνη σειρά η οποία έχω βάλει την ελληνική εκδοχή της και δεν είναι άλλη από το Wipeout. Το Wipeout λοιπόν παίχτηκε το 2010, είχε διάρκεια 2 σεζόν και αν δεν κάνω λάθος, θυμάμαι ότι πίσω στον Αντένα, αλλά μπορεί να κάνω και λάθος, διορθώστε με άμα το θυμάστε. Εγώ προσωπικά έβλεπα επεισόδια και από το ξένο Wipeout. Απλά δεν μπορώ να θυμηθώ αν τα έβλεπα online κάπου ή αν όντως τα έπαιζε η τηλεόραση ελληνική. Οπότε προτίμησα να βάλω την ελληνική εκδοχή που ξέρω ότι γενικά ήταν πολύ δημοφιλής, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ. Και μπορώ να πω ότι το ξένο Wipeout μου άρεσε και λίγο περισσότερο, αλλά και το δικό μας ήταν ωραίο. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 8. Στο νούμερο 8 έχουμε το America's Next Top Model. Εμείς έχουμε το GNTM, αυτοί έχουν το ANTM. Εκεί κιόλας ξεκίνησε από την Tyra Banks. Κοιτάω τώρα το μεταξύ τις σημειώσεις μου, και το κορυφαίο είναι ότι έχω γράψει ότι ξεκίνησε το 2003 και είναι 24 σεζόν. Ναι, αυτό δεν γίνεται προφανώς. Κάπου έχω κάνει λάθος, αλλά τώρα δεν ξέρω πού. Ή ξεκίνησε πιο νωρίς ή είναι λιγότερες σεζόν. Κάτι μου λέει ότι είναι λιγότερες η σεζόν. Το America's Next Top Model είναι πολύ πιο extreme από το δικό μας. Αν νομίζετε ότι το δικό μας είχε extreme δοκιμασίες, που να δείτε εκείνο. Και σε εκείνο γενικά ήταν οι διαγωνιζόμενες πολύ πιο περίεργες προσωπικότητες. Μου άρεσε να το βλέπω, θυμάμαι, πριν γίνει και το δικό μας το ελληνικό. Εντάξει, δεν το έβλεπα φανατικά, αλλά μου άρεσε τότε, ναι, ήταν κάτι ενδιαφέρον, κάτι διαφορετικό. Πάμε στο νούμερο 7. Στο νούμερο 7 έχουμε το MTV Cribs. Παίζονταν στο MTV προφανώς. Ξεκίνησε από το 2000 και είχε διάρκεια 19 σεζόν. Η αλήθεια είναι ότι εγώ, ίσως το δικό μας MTV έβαλε τη σειρά πολύ πολύ μεταγενέστερα. Νόμιζα γενικά ότι ήταν για μία μικρή περίοδο και σταμάτησε. Παρ' όλα αυτά όχι, αυτό στην Αμερική από ό,τι βλέπω άκμασε. Στην ουσία διάσημοι άνοιγαν τα σπίτια τους και μας τα έδειχναν. Μου
ίσως οι περισσότεροι να μην τη θυμάστε, δεν ήταν τόσο γνωστή. Είναι το The Simple Life με την Paris Hilton και την Nicole Richie. Είναι ένα reality το οποίο είχε διάρκεια 5 σεζόν και ουσιαστικά η Paris Hilton και η Nicole Richie τις έβαζαν σε διάφορες δοκιμασίες που ήταν πέρα από τα δεδομένα τους. Πήγαιναν σε μέρη όπου έπρεπε, ας πούμε, να κάνουν απλά καθημερινά πράγματα που αυτές δεν είχαν κάνει ίσως ποτέ. Έπρεπε να κάνουν αγροτικές εργασίες, να ψαρέψουν. Μου άρεσε γενικά αυτό, μου άρεσε το reality αυτό. Ήταν από τα αγαπημένα μου, μπορώ να πω, δεν ξέρω γιατί το έχω βάλει κάπου στη μέση. Αυτό η αλήθεια είναι, σίγουρα είχα δει τις 3 σεζόν από τις 5. Και γενικά, όποτε είχα ελεύθερο χρόνο δεν το έχανα. Πάμε στο νούμερο 5. Στο νούμερο 5 έχουμε ένα reality του 2001. Το Fear Factor. Πώς το θυμάστε το Fear Factor? Όσοι είστε πιο μικροί, δεν πες να το έχετε δει ποτέ ίσως. Διάρκησε 6 σεζόν το Fear Factor. Είναι και τους πιο νέους, είναι κάτι στο Blackout. Αλλά πολύ πιο extreme. Ουσιαστικά οι διαγωνιζόμενοι τους έβαζαν να κάνουν πάρα πολύ extreme πράγματα, να τρώνε σκορπιούς, να περπατάνε μέσα σε τάβρους από κατσαρίδες, τέτοια πράγματα. Μου άρεσε πάρα πολύ το Fear Factor, πάρα πολύ. Όταν παίζονταν στην τηλεόραση το έβλεπα φανατικά. Τώρα η αλήθεια είναι ότι άμα το ξανάβαζαν, δεν ξέρω αν θα καθόμουν να το δω. Ίσως έβλεπα κανένα 2 επεισόδια, αλλά πλέον εντάξει, έχω φύγει από εκείνο το mood. Μου άρεσε πάρα πολύ και ήταν τόσο extreme και για τα δεδομένα τότε, που όταν βγήκε το Blackout εδώ μου φάνηκε λες και είναι για μικρά παιδάκια, οπότε δεν μου προκάλεσε κανένα ενδιαφέρον. Πάμε στο νούμερο 4. Στο νούμερο 4 έχουμε άλλη ένα reality σειρά με 6 σεζόν του 2009 και δεν είναι άλλο από το 16 and Pregnant, 16 και έγκυος. Άλλη σειρά πάλι που έβλεπα φανατικά στο MTV, αυτό το θυμάμαι ότι πες στο MTV, όπου στην ουσία βλέπαμε τη ζωή 16χρονων κοριτσιών που έμεναν έγκυες, έπρεπε να το πούν στις οικογένειές τους, να δουν τι θα κάνουνε. Λογικά το έβλεπα και σε μια περίοδο που ήμουν και εγώ σε μια τέτοια ηλικία, οπότε μου προκαλούσε ενδιαφέρον. Εν τω μεταξύ, έψαχνα και ένα άλλο reality που έβλεπα εκείνη την περίοδο στο MTV και δεν μπορώ να το βρω με τίποτα. Και δεν ξέρω αν κάποιος το έβλεπε ή θυμάται το τίτλο, γιατί εγώ δεν μπορώ να το βρω. Το ψάχνα. Είναι ένα reality, πες τον εκείνο το καιρό, αν δεν κάνω λάθος, όπου ουσιαστικά μπορούσαν οι διαγωνιζόμενοι να κάνουν αυτό που ήθελαν. Δεν θυμάμαι ένα επεισόδιο χαρακτηριστικά με μια γυναίκα η οποία ήθελε να γίνει, να κάνει kickboxing, να κάνει πρωταθλητισμό. Δεν θυμάμαι, πάντως γενικά έπαιρναν κάποιον που ήθελε να γίνει κάτι κυρίως σε άθλημα και ήταν ένας coach και τον προωθούσε, να το πούμε έτσι, τον βοηθούσε να αγγίξει το όνειρό του. Δεν μπορώ να θυμηθώ καθόλου ποια ήταν η σειρά αυτή. Άμα τη βλέπατε, γράψτε μου στα σχόλια ποια ήταν, θα σκάσω. Πάμε στο νούμερο 3. Στο νούμερο 3 έχουμε μια σειρά του 2003 με 5 σεζόν, που εκεί μπορεί να τις έχω δει όλες, και είναι το Viva La Bam. Πάλι ένα, εντάξει, spin-off τώρα, δεν το λες ακριβώς, αλλά στην ουσία ο Bam Margera έκανε και το Viva La Bam, όπου ουσιαστικά πρωταγωνιστής ήταν ο Bam και η οικογένειά του και έκαναν που και που guest και άλλοι από το cast του Jackass. Μου άρεσε πάρα πολύ. Πάλι βέβαια τώρα αυτό δεν νομίζω ότι θα το έβλεπα, παρά είναι πλέον extreme για τα γούστα μου, αλλά τότε θυμάμαι το έβλεπα φανατικά, μου άρεσε πάρα πολύ. Κάπου αν ψάξω πες να έχω και DVD με κάποια σεζόν σε τέτοια φάση. Πάμε στο νούμερο 2. Έχουμε μια σειρά του 2004 με διάρκεια 6 σεζόν και πιστεύω όσοι είστε στην ηλικία μου το ξέρετε σίγουρα, δεν μπορεί να μην το βλέπατε. Είναι το Pimp My Ride με τον Exhibit, όπου στην ουσία τι έκανε, έπαιρνε
τις ανάγκες του. Δηλαδή άμα κάποιος έκανε σπόρα, ας πούμε, σίγουρα το αμάξι θα είχε χώρο να βάλει τα πράγματά του. Είχαν βάλει μέσα σε αμάξια ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, από τουλάπα μέχρι δεν ξέρω και εγώ τι. Πολύ ωραίο το πείμα ride γενικά, μου άρεσε πάρα πολύ, θυμάμαι. Αυτό άνετα το ξανάλεπα και τώρα, άμα το έβαζε τηλεόραση, άνετα. Και πάμε στο νούμερο 1. Πάμε σε μια σειρά του 2004, όπου διάρκησε 10 σεζόν. Η ελληνική τηλεόραση δεν έδειξε και τις 10, δεν ξέρω πόσες έδειξε. Αυτό ήταν στον Αντένα, δεν μπορεί αυτό στον Αντένα. Και δεν είναι άλλο από το Extreme Makeover Home Edition. Το θυμάστε, όπου ήταν ο Τάι και οι συνεργάτες του. Και τι κάνανε, πήγαιναν σε οικογένειες οι οποίες είχαν σπίτια που κατέρεαν ουσιαστικά και τους έφτιαχναν σπιταρώνες. Μου άρεσε τόσο πολύ, γενικά εμένα μου άρεσε, δεν μου άρεσε όλο αυτό το κομμάτι το δακρύβρεχτο, αν μπορούσα να το κάνω σκυπέτα το έκανα. Μου άρεσε πάρα πολύ το κομμάτι που φτιάχναν το σπίτι, τρελνόμουν, εντάξει, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ τα σπίτια στην Αμερική όλα αυτά. Οπότε μου άρεσε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και αυτό θα το βλέπα άνετα, άμα το ξανάβαζαν, άνετα. Μου άρεσαν και οι παραγωγές οι ελληνικές που είχαμε. Δεν ξέρω αν μου ακούγεται το στομάχι μου που γουργουρίζει το μεταξύ. Αλλά εντάξει, αυτό ήταν το κάτι άλλο. Αυτό ήταν το top. Ενώ μεταξύ τόση ώρα είχε ησυχία και όσο γυρνάω το top έχουν αρχίσει όλοι οι θόρυβοι στο σπίτι. Μέχρι και το στομάχι μου έχει ξεκινήσει. Ελπίζω να έχω καταφέρει να τους απομονώσω, θα δείξει. Λοιπόν, δεν ξέρω, νιώθω ότι έχω λίγο ξεμείνει από ιδέες για top. Έχω βασικά ιδέες για top, αλλά οι ιδέες που έχω είναι λίγο χρονοβόρες και αυτή τη στιγμή εγώ δεν μπορώ να τις κάνω, γιατί δεν έχω το κατάλληλο χρόνο. Δώστε μου ιδέες για πιο απλά top, όπως αυτό, να κάνουμε. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας, γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας.